Κάποια στιγμή όλοι κάνουμε την ίδια ερώτηση. Γιατί όχι τώρα? Γιατί η ζωή μοιάζει να απαντά στη μία επιθυμία αμέσως, ενώ μια άλλη μένει για χρόνια μετέωρη? Γιατί οι άλλοι βρίσκουν αυτό που αναζητούν τόσο εύκολα, ενώ εσύ νιώθεις πως ό,τι αγαπάς απομακρύνεται? Η πρώτη μας σκέψη είναι ότι κάτι πήγε στραβά, ότι χάσαμε την ευκαιρία, ότι αργήσαμε. Ίσως όμως συμβαίνει κάτι πολύ πιο παράξενο. Ίσως το μεγαλύτερο λάθος μας είναι ότι πιστεύουμε πως η ζωή προσπαθεί να μας δώσει αυτό που ζητάμε, ενώ στην πραγματικότητα προσπαθεί πρώτα να δημιουργήσει τον άνθρωπο που μπορεί να το αντέξει, και όταν το καταλάβεις αυτό, θα πάψεις να πολεμάς την αναμονή και θα αρχίσεις να τη χρησιμοποιείς. Από μικροί μαθαίνουμε να μετράμε τη ζωή σαν έναν αγώνα δρόμου. Μέχρι κάποια ηλικία πρέπει να έχουμε τελειώσει τις σπουδές μας. Μέχρι κάποια άλλη να έχουμε βρει τον άνθρωπό μας, να έχουμε πετύχει επαγγελματικά, να έχουμε αποκτήσει όσα οι άλλοι θεωρούν σωστή ζωή. Και χωρίς να το καταλάβουμε, παύουμε να ζούμε με βάση τον δικό μας ρυθμό και αρχίζουμε να ζούμε με βάση το χρονοδιάγραμμα κάποιου άλλου. Οι ψυχολόγοι το ονομάζουν κοινωνική σύγκριση. Ο εγκέφαλός μας αξιολογεί διαρκώς τον εαυτό του συγκρίνοντάς τον με τους γύρω του. Στην εποχή των κοινωνικών δικτύων όμως αυτή η τάση έχει πολλαπλασιαστεί. Δεν συγκρινόμαστε πλέον με λίγους ανθρώπους, αλλά με εκατοντάδες καθημερινά. Βλέπουμε επιτυχίες χωρίς τις αποτυχίες, χαμόγελα χωρίς τις δυσκολίες και κορυφές χωρίς την ανάβαση. Έτσι γεννιέται το φόμο. Ο φόβος ότι η ζωή συμβαίνει κάπου αλλού, σε όλους τους άλλους εκτός από εμάς. Και τότε δεν πονάει τόσο η αναμονή. Πονάει η πεποίθηση ότι έχουμε μείνει πίσω. Οι Στοικοί είχαν αντιληφθεί αυτόν τον μηχανισμό πριν από 2.000 χρόνια. Ο Επίκτητος έλεγε ότι η γαλήνη αρχίζει όταν σταματήσεις να προσπαθείς να ελέγξεις όσα δεν εξαρτώνται από εσένα. Δεν μπορείς να ελέγξεις πότε θα έρθει μια ευκαιρία, πότε θα εμφανιστεί ο σωστός άνθρωπος ή πότε θα αλλάξουν οι συνθήκες. Μπορείς όμως να ελέγξεις τον χαρακτήρα σου, τις επιλογές σου και τον τρόπο που αξιοποιείς τη σημερινή ημέρα. Η φύση δεν βιάζεται. Κανένα δέντρο δεν ζηλεύει το διπλανό του επειδή άνθησε νωρίτερα. Κανένα ποτάμι δεν προσπαθεί να τρέξει γρηγορότερα για να φτάσει πρώτο στη θάλασσα. Κάθε μορφή ζωής ακολουθεί τον δικό της ρυθμό. Μόνο ο άνθρωπος βασανίζεται προσπαθώντας να συγχρονίσει το ταξίδι του με εκείνο των άλλων. Αλλά ακόμη και όταν σταματήσεις να συγκρίνεσαι, μένει μία ερώτηση. Αν η αναμονή δεν είναι το πραγματικό πρόβλημα, τότε γιατί υπάρχει? Όταν περιμένουμε κάτι πολύ, έχουμε την αίσθηση ότι η ζωή έχει πατήσει παύση, σαν να μην συμβαίνει τίποτα, σαν κάθε μέρα να είναι μια χαμένη μέρα μέχρι να έρθει επιτέλους αυτό που επιθυμούμε. Όμως αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες ψευδαισθήσεις του ανθρώπινου νου. Επειδή οι πιο σημαντικές αλλαγές δεν είναι εκείνες που βλέπεις, είναι εκείνες που συμβαίνουν αθόρυβα πριν εμφανιστεί το παραμικρό εξωτερικό αποτέλεσμα. Η νευροεπιστήμη το επιβεβαιώνει. Ο εγκέφαλος αλλάζει μέσα από την νευροπλαστικότητα πολύ πριν αλλάξει η ζωή μας. Κάθε φορά που επαναλαμβάνεις μια νέα συνήθεια, κάθε φορά που αντιδράς λίγο πιο ψύχραιμα, κάθε φορά που επιλέγεις να συνεχίσεις αντί να τα παρατήσεις, δημιουργούνται νέες νευρονικές συνδέσεις. Εξωτερικά μπορεί να μην φαίνεται τίποτα. Εσωτερικά όμως χτίζεται ένας διαφορετικός άνθρωπος. Η φύση λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Όταν φυτεύεις έναν σπόρο, δεν βλέπεις αμέσως κορμό, κλαδιά ή φύλλα. Για εβδομάδες, ίσως και μήνες, όλη η ανάπτυξη συμβαίνει κάτω από το χώμα. Το δέντρο μεγαλώνει πρώτα στις ρίζες και αν βιαζόταν να υψωθεί πριν αποκτήσει γερά θεμέλια, θα κατέρεε με τον πρώτο δυνατό άνεμο. Κάπως έτσι λειτουργεί και η προσωπική εξέλιξη. Δεν αλλάζουν πρώτα οι συνθήκες. Αλλάζει ο άνθρωπος που θα τις συναντήσει.
Ο Καρλ Ιούγκ περιέγραφε αυτή τη διαδικασία ως individuation, την αργή πορεία μέσα από την οποία ο άνθρωπος γίνεται ολοκληρωμένος, συμφιλιώνεται με τις αντιφάσεις του και πάβει να ζει σύμφωνα με τις προσδοκίες των άλλων. Δεν πρόκειται για μια θεαματική μεταμόρφωση. Είναι μια αργή αναδιοργάνωση της προσωπικότητας. Και τότε συμβαίνει κάτι παράδοξο. Εκεί που περίμενες να αλλάξει η ζωή σου, ανακαλύπτεις ότι έχει αλλάξει ο τρόπος που τη βλέπεις. Οι ίδιες δυσκολίες δεν σε λυγίζουν όπως παλιά. Οι ίδιες απογοητεύσεις δεν ορίζουν πλέον την αξία σου. Δεν απέκτησες απλώς περισσότερη υπομονή, απέκτησες μεγαλύτερο βάθος. Κι όμως, αν η αλλαγή συμβαίνει τόσο αθόρυβα, τότε γιατί η σιωπή μας τρομάζει τόσο? Ζούμε στην πιο θορυβώδη εποχή της ανθρώπινης ιστορίας. Από τη στιγμή που ανοίγουμε τα μάτια μας μέχρι τη στιγμή που τα κλείνουμε, κάτι διεκδικεί την προσοχή μας. Ειδοποιήσεις, βίντεο, μουσική, ειδήσεις, ατελείωτο scrolling. Ο εγκέφαλός μας συνηθίζει σε μια συνεχή δόση ντοπαμίνης, της ουσίας που μας ανταμείβει κάθε φορά που ανακαλύπτουμε κάτι νέο. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί άνθρωποι πιάνουν αυτόματα το κινητό τους, ακόμη και όταν δεν υπάρχει κανένας λόγος. Δεν αναζητούν πληροφορία, αναζητούν διέγερση. Το παράδοξο είναι πως όσο περισσότερο γεμίζουμε τη ζωή μας με θόρυβο, τόσο λιγότερο ακούμε τον εαυτό μας. Η μοναξιά μας φαίνεται αφόρητη, όχι επειδή είναι επικίνδυνη, αλλά επειδή μέσα της δεν υπάρχει τίποτα να μας αποσπά από τις σκέψεις μας και γι' αυτό τη φοβόμαστε. Ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι κάθε άνθρωπος κουβαλά μία σκιά όλα εκείνα τα συναισθήματα, τους φόβους και τις επιθυμίες που προτιμά να μην αντικρίζει. Όσο παραμένουμε διαρκώς απασχολημένοι, η σκιά μένει σιωπηλή. Όταν όμως πέφτει ο θόρυβος, αρχίζει να μιλά. Τότε εμφανίζονται οι ανασφάλειες που προσπαθούσαμε να αγνοήσουμε, οι πληγές που δεν θεραπεύσαμε και οι αλήθειες που αναβάλαμε να αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό δεν φοβόμαστε πραγματικά τη σιωπή. Φοβόμαστε αυτό που μπορεί να μας αποκαλύψει, γιατί η σιωπή λειτουργεί σαν καθρέφτης. Δεν δημιουργεί τα προβλήματά μας, απλώς τα φωτίζει. Κι όμως, μόνο όταν τολμήσουμε να τα αντικρίσουμε, μπορούμε πραγματικά να τα μεταμορφώσουμε. Η εσωτερική γαλήνη δεν γεννιέται από την αποφυγή του εαυτού μας, αλλά από τη συμφιλίωση μαζί του. Και τότε συμβαίνει κάτι παράδοξο. Αυτό που νόμιζες ότι ήταν εμπόδιο, αποδεικνύεται ότι ήταν προστασία. Όταν μία πόρτα κλείνει μπροστά μας, το μυαλό σπέβδει να τη χαρακτηρίσει αποτυχία. Μία δουλειά που δεν πήραμε, μία σχέση που τελείωσε, ένα όνειρο που δεν πραγματοποιήθηκε. Εκείνη τη στιγμή όλα μοιάζουν με ήττα. Ο εγκέφαλός μας είναι φτιαγμένος να αναζητά άμεσες εξηγήσεις, γι' αυτό και συχνά ερμηνεύει κάθε εμπόδιο ως σημάδι ότι κάτι πήγε λάθος. Όμως υπάρχει ένα ψυχολογικό φαινόμενο που ονομάζεται hindsight bias. Όταν κοιτάζουμε το παρελθόν, έχουμε την ψευδαίσθηση ότι η σωστή πορεία ήταν πάντα προφανής. Ξαφνικά συνειδητοποιούμε πως εκείνη η απόρριψη μας οδήγησε σε μια καλύτερη ευκαιρία. Εκείνος ο χωρισμός μας γλίτωσε από μια σχέση που θα μας πλήγωνε περισσότερο. Εκείνη η καθυστέρηση μας έδωσε τον χρόνο να γίνουμε διαφορετικοί άνθρωποι. Η σοφία έρχεται σχεδόν πάντα κοιτώντας προς τα πίσω. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ωρεοποιούμε κάθε δυσκολία. Σημαίνει όμως ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο που την ερμηνεύουμε. Η γνωστική ψυχολογία ονομάζει αυτή τη διαδικασία cognitive reframing. Το γεγονός δεν αλλάζει, αλλάζει η σημασία που του δίνουμε. Και πολλές φορές μία αποτυχία πάβει να είναι το τέλος μιας ιστορίας και γίνεται η αρχή μιας καλύτερης. Το πρόβλημα είναι ότι βλέπουμε μόνο το αποτέλεσμα των άλλων, ποτέ τις κλειστές πόρτες που προηγήθηκαν. Κανείς δεν δημοσιεύει τις απορρίψεις του, τις αμφιβολίες του ή τα σχέδια που δεν πέτυχαν. Έτσι,
Συγκρίνουμε το παρασκήνιο της δικής μας ζωής με τις καλύτερες στιγμές των άλλων. Ίσως λοιπόν κάποιες πόρτες να μην έκλεισαν για να σε τιμωρήσουν, αλλά για να σε προστατεύσουν από ένα μονοπάτι που δεν μπορούσες ακόμη να δεις. Γιατί η ζωή δεν αφαιρεί πάντα κάτι πολύτιμο. Μερικές φορές αφαιρεί αυτό που θα σε εμπόδιζε να βρεις κάτι βαθύτερο, αλλά υπάρχει ακόμη κάτι πιο δύσκολο, να εμπιστευτείς κάτι που δεν μπορείς να δεις. Υπάρχει μια παράξενη αντίφαση στην ανθρώπινη φύση. Πιστεύουμε ότι όσο περισσότερο ελέγχουμε τη ζωή μας, τόσο πιο ασφαλείς θα νιώθουμε. Προσπαθούμε να προβλέψουμε κάθε πιθανό αποτέλεσμα, να έχουμε απαντήσεις για όλα, να οργανώσουμε κάθε λεπτομέρεια του μέλλοντος. Κι όμως, όσο περισσότερο κυνηγάμε τον απόλυτο έλεγχο, τόσο περισσότερο αυξάνεται το άγχος μας. Όχι επειδή η ζωή γίνεται δυσκολότερη, αλλά επειδή απαιτούμε από αυτήν κάτι που δεν μπορεί ποτέ να μας δώσει, τη βεβαιότητα. Η ψυχολογία γνωρίζει καλά αυτό το φαινόμενο. Ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες του άγχους είναι η δυσανεξία στην αβεβαιότητα. Δεν μας τρομάζει μόνο αυτό που μπορεί να συμβεί, μας τρομάζει ότι δεν γνωρίζουμε τι θα συμβεί. Έτσι ο νους αρχίζει να κατασκευάζει σενάρια, να υπεραναλύει και να προσπαθεί να ελέγξει το ανεξέλεγκτο. Κάθε σκέψη μοιάζει με μια ακόμη προσπάθεια να προστατευτούμε από το άγνωστο. Οι Στοικοί είχαν δώσει μια απλή αλλά βαθιά απάντηση σε αυτό το πρόβλημα. Ο Επίκτητος μιλούσε για τη διχοτομία του ελέγχου. Υπάρχουν πράγματα που εξαρτώνται από εμάς και πράγματα που δεν εξαρτώνται. Οι πράξεις μας, οι αξίες μας και οι αποφάσεις μας ανήκουν στη δική μας ευθύνη. Οι γνώμες των άλλων, οι συγκυρίες και το αποτέλεσμα των προσπαθειών μας, όχι. Όταν αποδεχτείς αυτή τη διάκριση, δεν γίνεσαι παθητικός. Αντίθετα, αποκτάς έναν ισχυρό εσωτερικό τόπο ελέγχου. Σταματάς να σπαταλάς ενέργεια προσπαθώντας να αλλάξεις τον άνεμο και μαθαίνεις να ρυθμίζεις τα πανιά. Η αποδοχή δεν είναι παραίτηση. Είναι η σοφία να επενδύεις εκεί όπου οι επιλογές σου μπορούν πραγματικά να κάνουν διαφορά. Και όταν σταματήσεις να πιέζεις τη ζωή, παρατηρείς κάτι που ήταν πάντα μπροστά σου, ότι όλα έχουν έναν ρυθμό. Ο άνθρωπος έχει μάθει να σκέφτεται τη ζωή σαν μια ευθεία γραμμή, ένα στόχος μετά τον άλλο. Μία λίστα από προθεσμίες, επιτυχίες και ορόσημα που πρέπει να κατακτηθούν όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Αν κάτι καθυστερεί, θεωρούμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Η ίδια η φύση όμως λειτουργεί με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Δεν γνωρίζει ευθείες γραμμές. Γνωρίζει μόνο κύκλους. Οι εποχές εναλλάσσονται χωρίς να βιάζονται. Ο χειμώνας δεν προσπαθεί να γίνει άνοιξη και το καλοκαίρι δεν αρνείται να δώσει τη θέση του στο φθινόπωρο. Ακόμη και το σώμα μας υπακούει σε κύκλους. Ο ύπνος και η εγρήγορση, οι ορμόνες, η επούλωση μιας πληγής, η δημιουργία μιας νέας συνήθειας. Τίποτα δεν συμβαίνει ακαριέα. Ο εγκέφαλος χρειάζεται χρόνο για να δημιουργήσει νέες νευρονικές συνδέσεις, να εγκαταλείψει παλιά μοτίβα και να μετατρέψει μια συνειδητή προσπάθεια σε δεύτερη φύση. Κι όμως, εμείς απαιτούμε από τον εαυτό μας να αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλουμε άμεσα αποτελέσματα, λες και η προσωπική ανάπτυξη είναι ένα έργο που ολοκληρώνεται με μια προθεσμία. Αλλά η ζωή δεν είναι project, είναι οργανισμός. Αναπνέει, προσαρμόζεται, οριμάζει. Και όπως κάθε ζωντανός οργανισμός, χρειάζεται χρόνο για να εξελιχθεί. Ίσως γι' αυτό οι μεγαλύτερες αλλαγές μοιάζουν σχεδόν ανεπαίσθητες όταν συμβαίνουν. Δεν τις αντιλαμβάνεσαι από τη μία μέρα στην άλλη. Τις καταλαβαίνεις μόνο όταν κοιτάξεις πίσω και συνειδητοποιήσεις ότι δεν σκέφτεσαι, δεν αντιδράς και δεν ονειρεύεσαι όπως παλιά. Και τότε καταλαβαίνεις ότι το σημαντικό δεν είναι πότε θα φτάσεις, αλλά ποιος θα είσαι όταν φτάσεις.
Όταν ευχόμαστε κάτι, συνήθως πιστεύουμε ότι αυτό που θα αλλάξει είναι η ζωή μας. Περιμένουμε τη νέα δουλειά, τη σωστή σχέση, την οικονομική άνεση ή την ευκαιρία που θα δώσει μια νέα κατεύθυνση στην πορεία μας. Όμως, όσο περιμένουμε, συμβαίνει κάτι πολύ πιο σημαντικό. Δεν αλλάζει μόνο το μέλλον που μας περιμένει, αλλάζει ο άνθρωπος που θα το συναντήσει. Στην ψυχολογία, η ανθεκτικότητα δεν θεωρείται έμφυτο χάρισμα. Είναι μια ικανότητα που χτίζεται μέσα από τις δυσκολίες. Κάθε φορά που αντέχεις μια απογοήτευση χωρίς να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου, κάθε φορά που συνεχίζεις παρά την αβεβαιότητα, εκπαιδεύεις όχι μόνο το μυαλό σου, αλλά και τον χαρακτήρα σου. Μαθαίνεις να ρυθμίζεις τα συναισθήματά σου αντί να γίνεσαι σκλάβος τους. Η υπομονή πάβει να είναι παθητική αναμονή και γίνεται εσωτερική δύναμη. Ίσως γι' αυτό πολλές ευχές αργούν να πραγματοποιηθούν, όχι επειδή η ζωή σε αγνοεί, αλλά επειδή εσύ ακόμη διαμορφώνεσαι. Ο άνθρωπος που έκανε την πρώτη ευχή ίσως να μην είχε ακόμη τη σοφία να διαχειριστεί αυτό που ζητούσε. Η εμπειρία, οι αποτυχίες, οι σιωπές και οι καθυστερήσεις δεν είναι απλώς εμπόδια στον δρόμο. Είναι τα εργαλεία που σμιλεύουν την προσωπικότητά σου. Κάποια μέρα θα κοιτάξεις πίσω και θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν περίμενες απλώς να αλλάξουν οι συνθήκες. Περίμενες να γεννηθεί μια πιο ώριμη εκδοχή του εαυτού σου. Και τότε θα καταλάβεις ότι δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος που έκανε εκείνη την πρώτη ευχή. Οι αξίες σου άλλαξαν, οι φόβοι σου μίκριναν, η ματιά σου έγινε βαθύτερη και αυτό αλλάζει τα πάντα. Κι όμως υπάρχει μία τελευταία αλήθεια που κάνει όλες τις προηγούμενες να αποκτούν πραγματικό νόημα. Στο τέλος, ίσως ανακαλύψεις ότι πέρασες πολλά χρόνια κάνοντας τη λάθος ερώτηση. Ρωτούσες συνεχώς, γιατί συνέβη αυτό σε μένα? Πότε θα αλλάξει η ζωή μου? Γιατί δεν παίρνω τις απαντήσεις που ζητώ? Όμως η ζωή σπάνια λειτουργεί σαν δάσκαλος που εξηγεί κάθε μάθημα πριν από το διαγώνισμα. Πιο συχνά σου δίνει πρώτα την εμπειρία και αφήνει την κατανόηση να έρθει πολύ αργότερα. Ο ψυχίατρος Βίκτορ Φράνκλ, επί ζών των στρατοπέδων συγκέντρωσης, έγραφε ότι ο άνθρωπος μπορεί να αντέξει σχεδόν οποιοδήποτε πώς, αρκεί να έχει βρει το γιατί. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στη βεβαιότητα, αλλά στο νόημα. Δεν χρειάζεται να γνωρίζεις κάθε επόμενο βήμα για να συνεχίσεις να περπατάς. Χρειάζεται μόνο να γνωρίζεις γιατί αξίζει να συνεχίσεις. Ο Νίτσε μιλούσε για το amor fati, την αγάπη προς τη μοίρα. Όχι ως παθητική αποδοχή, αλλά ως την ικανότητα να αγκαλιάζεις κάθε εμπειρία, ακόμη και τη δύσκολη, σαν απαραίτητο κομμάτι αυτού που γίνεσαι. Ο Ιούγκ πίστευε ότι δεν φωτιζόμαστε αποφεύγοντας το σκοτάδι μας, αλλά φέρνοντάς το στη συνείδηση. Και οι στοικοί μας υπενθυμίζουν ότι δεν είναι τα γεγονότα που μας διαλύουν, αλλά η ερμηνεία που τους δίνουμε. Ίσως λοιπόν η ζωή να μη σου χρωστά όλες τις απαντήσεις που ζητάς. Σου προσφέρει όμως κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Ευκαιρίες να γίνεις πιο σοφός, πιο ανθεκτικός και πιο αληθινός. Γιατί όταν αλλάζεις εσύ, αλλάζει και ο τρόπος που βλέπεις τον κόσμο. Τα ίδια γεγονότα που κάποτε έμοιαζαν με τιμωρία, αρχίζουν να μοιάζουν με μαθήματα. Οι καθυστερήσεις γίνονται προετοιμασία. Οι αποτυχίες γίνονται κατεύθυνση. Και η αναμονή πάβει να είναι χαμένος χρόνος, γίνεται το μέρος όπου διαμορφώνεται ο άνθρωπος που ήσουν πάντα προορισμένος να γίνεις. Ίσως κάποτε κοιτάξεις πίσω και ανακαλύψεις ότι δεν ήταν οι στιγμές που όλα πήγαν σύμφωνα με το σχέδιό σου εκείνες που σε διαμόρφωσαν. Ήταν οι περίοδοι όπου τίποτα δεν συνέβαινε. Οι μήνες που πίστευες ότι έχανες χρόνο. Οι πόρτες που έκλεισαν. Οι άνθρωποι που έφυγαν. Οι απαντήσεις που δεν ήρθαν.
γιατί εκεί, μέσα στη σιωπή και την αναμονή, γεννήθηκε μια διαφορετική εκδοχή του εαυτού σου. Και ίσως αυτός να ήταν ο πραγματικός προορισμός από την αρχή. Αν κάτι από αυτά που άκουσε σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια, θα εμπιστευτώ τον δικό μου ρυθμό. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.